Είμαι Παναθηναϊκός. Έλα ρε recommended. Γεια σου κύριε αλγόριθμε. Ήρθε η ώρα να ενισχύσουμε ένα τυχαίο κανάλι στην Ελλάδα που πιστεύουμε θα μας βγάλει πολλά λεφτά. Ωραία. Τούτζεϊ. Το content του Τούτσαϊ δεν τραβάει τόσο πλέον. Τατ Λίλι. Την Tad Lily την ενισχύσαμε πέρσι. Εγώ λέω κάτι για τα παιδάκια, γιατί οι ανίκανοι γονείς τους αφήνουν όλη μέρα στο κινητό και tablet να βλέπουν YouTube videos. Α, ωραία. Και τα παιδιά αφήνουν τις διαφημίσεις να παίζουν γιατί δεν ξέρουν τι βλέπουν και βγάζουμε λεφτά. Ακριβώς. Πέπα το γουρουνάκι. Να σας πω τι προτείνω. Για πες μου εσύ recommended γιατί είσαι πάντα σωστός και μου προτείνεις ακριβώς αυτό που θέλω να δω. Είμαι σαρκαστικός. Έχεις παρατηρήσει ότι το Mr. Beast στυλ περιεχόμενο τραβάει πολύ? Αχ ναι, αυτό το στυλ περιεχομένου έχει καταγαμίσει τα μυαλά των θεατών χωρίς καν να το καταλάβουν.